Είναι απόψη γενική συνέλευση του συνεταιρεύου. Εν πάση περιπτώσει, είχε πάλι ο κόσμος δεν ανταποκρίθηκε στις προσδοκίες μας. Συνηθισμένα τα φαινόμενα, εν πάση περιπτώσει προχωράμε, μια και η ελεκομική περίοδο είναι πολύ σύντομη. Απόψη έγινε ανάλυση και ψήφιση στον ισολογισμό του 2013. Μια συζήτηση πάνω στο όλο θέμα. Έγινε αυτή τη στιγμή ο προϋπολογισμός για το 2014-2015. Είπαμε κάποια πράγματα όσον αφορά την ελεκομική περίοδο κλπ. Τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε σαν συνεταιρισμοί. Εν πάση περιπτώσει, τα λίγα άτομα που είμαστε, σε καλό και επικοδημητικό κλίμα έγινε η συζήτηση και προσπαθούμε να μπούμε στην ελεκομική περίοδο με τις καλύτερες προοπτικές. Κύριε Πρόεδρε, γνωστό ότι υπάρχουν προβλήματα σε όλους τους συνεταιρισμούς, δεδομένο μάλλον. Απ' την άλλη, φέτος η ελεκομική σεζόν αναμένεται να είναι καλύτερη από την περσινή και θα θέλαμε να μας δώσετε το στίγμα σου παρά τον λογικό σταθερικό συνδεσμό Σοφίας. Τι ποσότητες περιμένετε, τι μπορούμε να περιμένουμε σε ό,τι αφορά την εμπορία και την τιμή του προϊόντος, αν έχουμε κάποιες ενδείξεις για όλα αυτά τα θέματα. Φέτος, όπως είναι γνωστό, η τιμή δεν καθορίζεται από την παραγωγή τη δική μας. Εμείς είμαστε μια σταγόνα στην παγκόσμια παραγωγή. Ο καθαριστικός παράγων της τιμής του ελαιολάδου διότι είναι χρηματιστηριακό προϊόν καθορίζεται από την Ισπανία. Ευτυχώς για μας τα τελευταία χρόνια, τα προηγούμενα 3 χρόνια, η Ισπανία αντιλήφθηκε ότι εάν έχει πολύ χαμηλές τιμές, λόγω οικονομικής κρίσης, εμείς θα πουλήσουμε το λάδι μας, γιατί θα πάμε και σε χαμηλότερες τιμές και έχουμε και καλύτερη ποιότητα. Κράτησε λοιπόν τις τιμές σε ικανοποιητικά ύψη. Τώρα φέτος αυτοί αντιμετωπίζουν το πρόβλημα. Το 1 εκατομμύριο τόνους παραγωγής της Ισπανίας, εάν πέσει κάτω, πέφτει κάτω από το ψυχολογικό όριο και έχουμε ανακατατάξει τιμές χρηματιστηριακές. Ήδη αυτοί προδημήνου είχαν ανακοινώσει ότι η παραγωγή τους θα είναι κάτω από 1 εκατομμύριο τόνους. Την προηγούμενη εβδομάδα, μάλλον προ 14 μέρες, ανακοινώσανε για την προηγούμενη εβδομάδα ότι θα εξαγγέλανε τιμές ποσότητες παραγωγής ελαιολάδου. Αυτοί σταθμίζουν την παραγωγή δορυφορικά με κάποιο πρόγραμμα και πέφτουν πολύ λίγο επί της 100 έξω. Μπορούν δηλαδή να βγάλουν συγκεκριμένα στοιχεία. Έχουν και το πλεονέκτημα ότι οι ελιές τους είναι σε κάποια καλά, ας το πούμε, σε κάποιες καλές πεδιάδες και αυτό ευνοεί τη δορυφορική λήψη. Εμείς είναι κάπως πιο προβληματική η κατάσταση. Εν πάση περιπτώσει δεν το ανακοίνωσαν και πιστεύω ότι δεν το ανακοίνωσαν εσχεμένως. Πληροφοριακά λένε ότι θα κατεβούν και κάτω από τις 750.000 τόνους. Εάν κατεβούν κάτω από τις 750.000 τόνους, δεδομένου ότι εμείς όχι μόνο δεν είχαμε αποθεματικά πέρυσι, αλλά είμαστε και σε ελλειμματική κατάσταση, η Ιταλία δεν παίζει σε αυτό το παιχνίδι, γιατί και στη μεγαλύτερη παραγωγή της είναι ελλειμματική ακόμα και στο εσωτερικό της εμπόριο, με μεγάλες υποχρεώσεις όσον αφορά τις εξαγωγές της. Άρα το ρόλο το καθοριστικό τον παίζει η Ισπανία. Εάν υπολογίζουμε ότι και μια από τις καλές ελαιοπαραγωγές χώρες υπήρξε η Συρία, η οποία περίπου σε μια καλή χρονιά παρήγαγε γύρω σε 180.000 τόνους ελαιολάδου, τώρα αυτά έχουν διαλύσει εκεί. Η χώρα έχει καταστραφεί από μια μεριά στην άλλη. Πιστεύω ότι θα ξεκινήσουμε πολύ καλές τιμές. Όταν εννοούμε καλές τιμές, μην ξεχνάμε ότι πρόπερση η πρώτη τιμή που ανοίχτηκε ήταν 2,14. Δεν δώσαμε λάδι, πήγαμε στο 2,36 και από εκεί άρχισε μια νοδική πορεία. Φέτος πιστεύω ότι ευελπιστώ ότι οι τιμές θα ανοίξουν γύρω στο 2,70. Εγώ, έτσι, χωρίς να έχουμε τίποτα εμείς επιστημονικό, από ό,τι βλέπουμε, να πούμε, και από τις πληροφορίες που συλλέγουμε, πιστεύω ότι η παραγωγή στην επαρχία μας σίγουρα θα ξεπεράσει τις 11.000 τόνους. Εκεί την υπολογίζω, θα είναι λιγότερη από πρόπερση. Θα είναι ελαφρώς λιγότερη από πρόπερση. Οπωσδήποτε κατά 1.500 τόνους. Εντάξει, αυτή η παραγωγή πιστεύω ότι είναι ικανοποιητική, διότι εάν πάμε στο ότι και όλη η επαρχία μας έχει μια υπερπαραγωγή,
η επόμενη χρονιά θα είναι πάλι κενή. Οπότε συμφέρον έχει για τη Σιτία να υπάρξει, ας το πούμε, μια ομοιομορφία πάνω στην όλη κατάσταση. Αυτές είναι οι εξελίξεις του Λαδίου. Εγώ φωνάζω και λέω ότι από ένα σημείο και μετά εμείς είμαστε υπεύθυνοι για τις τιμές. Πώς δηλαδή? Να εκποιούμε λάδι σύμφωνα με τις τιμές σε μικρές ποσότητες, ώστε να έχουν ανάγκη οι εμφιαλωτές και αυτοί που κάνουν τις εξαγωγές από εμάς και όχι εμείς να συγνώμαστε στην πλάτη τους. Το λάδι δηλαδή στην αγορά πρέπει να δίνεται σύμφωνα με τα οικονομικά δεδομένα και εφόσον υπάρχει στο προϊόν αναδικές τάσεις να περιορίζουμε τις πωλήσεις μας όπως αυτό που εφαρμόσαμε πρόπερση, για να έχουμε σχετικά ανωδικές τιμές. Δηλαδή να πιάσει το προϊόν το ταβάνι που λέμε σε τιμή. Εάν γίνει αυτό το πράγμα, πιστεύω ότι το προϊόν, για να μην πω ότι είμαι σίγουρος, έχω πεποίθηση ότι σίγουρα θα πλησιάσει, μπορεί να περάσει τα 3 ευρώ. Εάν παραμονές των εορτών, ο κόσμος δώσει, σίγουρα ο κόσμος έχει κάποιες ανάγκες, πρέπει να πληρώσει εργάτες. Πρέπει να κάνει Χριστούγεννα, έχει να εισπράξει 2 χρόνια λεφτά. Ας εκπείσει μικρές ποσότητες ίσα ίσα για τις ανάγκες του. Μέχρι να βρει τις τιμές σε αυτό το σημείο που το συμφέρουν. Έτσι πιστεύω ότι θα κλείσει καλά η ελαιοκομική σεζόν, γιατί εδώ που τα λέμε η επαρχία μας είναι και ο μονόδρομος, είναι ίσως η μόνη είσοδος χρημάτων στην επαρχία μας μετά από 2 χρόνια. Έχει λείψει πολύ από την επαρχία μας, υπάρχει τεράστια ανεργία, το βλέπουμε. Και εν πάση περιπτώσει, ας εκμεταλλευτούμε αυτή τη χρονιά κατά το δυνατόν καλύτερο τρόπο, διότι δεν ξέρουμε του χρόνου τι θα γίνει και αν θα υπάρχουν οι αντίστοιχες τιμές. Αυτά είναι, είπαμε, πράγματα τα οποία δεν μπορεί να τα προβλέψει. Αυτή είναι η άποψή μου και πιστεύω ότι όλη η παραγωγή λίγο πολύ θα συνεισφέρουν σε αυτό το πράγμα.